Να είμαστε λοιπόν εδώ πέρα με εκλεκτούς καλεσμένους. Καλημέρα και καλωσορίζω τον κύριο Σιζόπουλο, τον κύριο Παπαδόπουλο, τον κύριο Βαγόρη και τον κύριο Τορνάριτη. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλή σας μέρα. Επιτρέψτε να ξεκινήσω από τον κύριο Παπαδόπουλο. Γιατί είναι. Το πρόσωπο της ημέρας. Το μεταμεσονύχτιο και της ημέρας βεβαίως. Κύριε Παπαδόπουλε, καταρχάς να διευκρινίσω, διάβασα σε μια εφημερίδα ότι η Αναστασία Παπαδόπουλου τοποθετήθηκε για αυτόνομη κάθοδο. Έχω την αίσθηση ότι είναι λάθος. Είναι λάθος, αλλά νομίζω ότι κύριε Δημούπουλε, δεν αποσκοπίζω οτιδήποτε αυτή τη στιγμή να συζητάμε το πώς τοποθετήθηκε οποιοδήποτε στέλεχος του κόμματος χθες στην Κεντρική Επιτροπή. Η απόφαση του κόμματος έχει πάρθει και αυτή η απόφαση φυσικά θα πρέπει να γίνει σεβαστή από όλους. Είναι η εφημερίδα επίσης διερωτάται αν θα γίνει σεβαστή από εσάς. Νομίζω ότι και εγώ ως μέλος και στέλεχος και αξιωματούχος του Δημοκρατικού Κόμματος, όπως και όλοι οι υπόλοιποι συναγωνιστές, ξέρουμε να σεβόμαστε τις αποφάσεις του κόμματος, ανεξαρτήτως αν συμφωνούμε ή αν διαφωνούμε με αυτήν. Εγώ είχα όντως μια διαφορετική άποψη χθες, την οποία κατέθεσα στην Κεντρική Επιτροπή. Σεβαστή η άποψη των συναγωνιστών που αποφάσισαν διαφορετικά και το Δημοκρατικό Κόμμα αυτή τη στιγμή κοιτάζει μπροστά, γιατί νομίζω τα προβλήματα που απασχολούν τους πολίτες σε ό,τι αφορά την καθημερινότητά τους, την οικονομική τους επιβίωση, είναι τα φυσικά και το εθνικό μας θέμα, είναι αυτά που θα πρέπει να μας απασχολήσουν. Αυτά είναι που τούτη τη στιγμή απασχολούν τους πολίτες και όχι ποιες ήταν οι εσωτερικές διαδικασίες του οποιοδήποτε κόμματος σε σχέση με τις προεδρικές εκλογές. Το πιο σκληρό όμως έργο είναι να πείσετε και τη βάση. Ναι, θα είναι δύσκολο, αλλά όπως κάθε απόφαση που έχει αντιδράσεις και αυτή η απόφαση θα πρέπει να τύχει της κατάλληλης διαχείρισης. Περιμένετε τέτοιο ποσοστό? Κύριε Δημόπουλε, δεν έχει σημασία το ποιο είναι το ποσοστό ή τι ποσοστό περιμέναμε. Έχει υπαρθεί μια απόφαση και επαναλαμβάνω. Αυτή η απόφαση πλέον είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα κινηθούν τα στελέχη και οι φίλοι και υποστηριχτές του Δημοκρατικού Κόμματος. Και πάνω σε αυτό το πλαίσιο θα πρέπει όλοι ακριβώς να βρούμε τους τρόπους έτσι ώστε να καταλήξουμε μαζί με τον Δημοκρατικό Συναγερμό πλέον σε ένα λεπτομερές πρόγραμμα διακυβέρνησης, το οποίο θα μας βγάλει από τα σημερινά οικονομικά αδιέξοδα, αλλά και θα μας βοηθήσει έτσι ώστε να προωθήσουμε την επίλυση του εθνικού μας προβλήματος. Πάντως, αν θυμάμαι, είχα τον κύριο Άντρο Κυπριανού εδώ πριν λίγες ημέρες και είχε πει ότι μπορεί να διαφωνεί μαζί σας, αλλά έχετε μια πολιτική συνέπεια. Η θέση μου ήταν, κύριε Δημόπουλε, ξεκάθαρη. Εγώ θεωρώ, όπως θεωρούσα, ότι ο φυσικός χώρος του Δημοκρατικού Κόμματος είναι το κέντρο. Θα έπρεπε να επιτευχθεί μια συνεργασία μαζί με τα υπόλοιπα κόμματα του ενδιαμέσου χώρου, την ΕΔΕΚ, τους οικολόγους, το Ευρωκό. Στη βάση της προγραμματικής διακήρυξης την οποία είχαμε καταλήξει, θεωρούσα ότι από τη στιγμή που δεν υπήρχαν οποιασδήποτε ιδεολογικές διαφορές ή θέσεις ή διαφορές σε ό,τι αφορά τις θέσεις αρχών, δεν θα έπρεπε να έχει εγκαταλειφθεί η συγκεκριμένη προγραμματική διακήρυξη και να υποστηριχθεί υποψηφία του κ. Γλυκ. Σεβαστώ το γεγονός ότι η πλειοψηφία της Κεντρικής Επιτροπής δεν συμμερίζεται αυτή την άποψη. Κατέληξε στην υποστήριξη του κ. Αναστασιάδη και επαναλαμβάνω ότι αυτή η απόφαση θα γίνει σεβαστή και το Δημοκρατικό Κόμμα θα κινηθεί αυτή τη στιγμή προς εκείνη την κατεύθυνση. Κύριε Σιζόπουλε. Κύριε Σιζόπουλε, είναι γεγονός, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, ότι οι αποφάσεις των κομμάτων, οι οποίες λαμβάνονται με δημοκρατικό τρόπο από τα συλλογικά τους όργανα, οφείλουν να είναι σεβαστές από όλους και εντός και εκτός των κομμάτων. Όμως την ίδια στιγμή νομίζω ότι έχουμε το δικαίωμα με πολιτικούς όρους να κρίνουμε αυτές τις αποφάσεις χωρίς εμπάθεια και χωρίς συναισθηματική φορτίση. Θα πρέπει να πω ότι η απόφαση του Δημοκρατικού Κόμματος ουσιαστικά τίνει στο να εγκαταλείψει πια το δίκο τον ενδιάμεσο χώρο. Προστίθεται σε έναν από τους δύο πόλους και κυρίως αυτό δείχνει ότι πια εγκαταλείπει την θέση εναντίον του διπολισμού. Στην ουσία μετατρέπεται τμήμα του ενός πόλου. Αυτό επιφορτίζει την ΕΔΕΚ πια με ακόμα μεγαλύτερες και περισσότερες ευθύνες, γιατί ακριβώς πρέπει να αναλάβει πρωτοβουλίες και όχι μόνο, και να είναι συνεπής και σταθερή στην πολιτική την οποία ανακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια για την ανάγκη αποδυνάμωσης του διπολισμού, η οποία αποδεικνύεται μια επικίνδυνη εξέλιξη. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να τονίσουμε ότι οι διεργασίες και η απόφαση αυτή επιβεβαιώνει όλους αυτούς οι οποίοι έλεγαν ότι δυστυχώς ο κύριος Κάρογιαν και μια μερίδα, η πλειοψηφία της ηγεσίας του Δημοκρατικού Κόμματος, δεν είχαν συμμετάσχει στην προσπάθεια συνεργασίας των κομμάτων του ενδιάμεσου χώρου με ειλικρινείς προθέσεις. Αλλά ενδεχομένως
με στόχο εξυπηρέτηση άλλων συμφερόντων. Και αυτό ακριβώς επιβεβαιώνεται από τρία πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο, ο κύριος Κάρογιαν στις συναντήσεις του ενδιάμεσου χώρου, στην πρώτη συνεδρία, έθεσε ως θέμα τον αποκλεισμό των προέδρων των κομμάτων από την υποψηφιότητα της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Χτες, ουσιαστικά, υποστήριξε πρόεδρο κόμματος. Το δεύτερο επιχείρημα που είχε θέσει είναι ότι δεν πρέπει ο ενδιάμεσος χώρος να υποστηρίξει ή να αποδεχθεί υποψηφιότητα η οποία έχει ήδη τεθεί και έχει δημοσιοποιηθεί χωρίς την έγκριση των κομμάτων. Χτες το έπραξε γι' αυτό. Υποστήριξε ουσιαστικά την πρώτη υποψηφιότητα που ανακοινώθηκε, τον Νίκο Αναστασιάδη. Και το τρίτο, ενώ η κοινή επιτροπή του προγράμματος, της προγραμματικής αρχής των τεσσάρων κομμάτων είχε συμφωνήσει σε έναν πολιτικό κείμενο, το οποίο ετοιμάστηκε από τον Νικόλα τον Παπαδόπουλο και στο οποίο δεν περιλαμβανόταν ο όρος της Διζωνικής Δικοινωτικής Ομοσπονδίας, με σαφήνεια ονομαστικά, ο κύριος Κάρογιαν στην επόμενη συνάντηση των αρχηγών των κομμάτων επεχείρησε στην ουσία να δημιουργήσει μείζον πολιτικό ζήτημα, παρολίγο να οδηγηθεί αυτή η προσπάθεια σε ναυάγιο για να συμπεριληφθεί η συγκεκριμένη φρασιολογία. Και βλέπουμε τώρα στο κείμενο της πολιτικής διακήρυξης των δύο κομμάτων ότι αυτή η ονομασία απουσιάζει εντελώς. Όλα τα υπόλοιπα πια τα αφήνω στην κρίση των τηλεθεατών και όσων μας έχουν ακούσει. Κύριε Τωρναρίτη. Να πω ότι εκφράζουμε πραγματικά και από καρδιάς το σεβασμό μας αλλά και την ικανοποίησή μας για την απόφαση του Δημοκρατικού Κόμματος, για τη γενναία στάση του Προέδρου Κάρογιαν, για την πελώρια, πραγματικά πελώρια πλειοψηφία στήριξης, αν θέλετε, στο πρόσωπο του Νίκου του Αναστασιάδη, και είμαι σίγουρος ότι από σήμερα έτσι παίρνει σάρκα και οστά η διακήρυξη που λέει ότι οφείλαμε σε αυτόν τον τόπο να ενώσουμε δυνάμεις μπροστά στα προβλήματα. Δεν είναι πλέον θέμα να αναλύσουμε τους διπολισμούς, τα κέντρα, τις αριστερές και τις δεξιές. Κύριε Δημόπουλε, στην Ελλάδα, με τα πολλά προβλήματα, όμοια με τα δικά μας, η δεξιά, η κεντροδεξιά, ένωσε δυνάμεις με την κεντροαριστερά και την αριστερά για να αντιμετωπίσουν την ανεργία, για να αντιμετωπίσουν την ανέχεια και τη φτώχεια. Έχω την εντύπωση ότι ας συνεχίσουμε εδώ στην Κύπρο να αναλύουμε τις κεντροδεξιές και τους πόλους και δεν ξέρω εγώ τι, θα χάσουμε την διαδρομή και θα υποβαθμίσουμε ακόμη περισσότερο το βιωτικό επίπεδο των συμπολιτών μας. Το Δίκο πήρε μια γενναία απόφαση, γιατί πράγματι μας χώρισαν αρκετά στο παρελθόν. Όμως το ερώτημα που πρέπει να απαντήσουμε σήμερα είναι το εξής. Πρέπει άραγε να στρέφουμε πάντα και να αφήσουμε στραμμένο το κεφάλι πίσω σε αυτά που μας χώρισαν, ή να κρατήσουμε γερά αυτά που μας ενώνουν και να υπηρετήσουμε την πατρίδα μας σε αυτή την πολύ δύσκολη θέση που περνά? Ποιος κανόνας προέχει? Ο κανόνας υπηρέτησης του δημοσίου συμφέροντος, της υπεράσπισης της πατρίδας, αυτή την ώρα που κανείς δεν στρέφει το πρόσωπο του προς εμάς, κανείς δεν μας δανείζει, κύριε Δημόπουλε. Ανά πάσα στιγμή θα έχουμε πλήρη και οριζόντια στάση πληρωμών. Η κυβέρνηση δυστυχώς μέχρι στιγμής έχει ψώσει τα χέρια. Δεν ενημερώνει κανένα. Κάνει του κεφαλιού της. Και εμείς εδώ πέρα θα συζητούμε κατά πόσον ο κεντρός πόλος με τον δεξιό ή τον άλλο έκαναν αυτό ή εκείνο. Να το συζητήσουμε και σήμερα καλώς. Όμως τα προβλήματα των πολιτών, τα προβλήματα των συμπολιτών μας δεν μπορούν να, έτσι να περιμένουν. Και να σημειώσω και κάτι. Χαίρομαι την τοποθέτηση του κυρίου Παπαδόπουλου, ο οποίος βάσει της δημοκρατίας τοποθέτησε την άποψή του στο δικό του το κόμμα και σήμερα δηλώνει ότι θα σεβαστεί αυτή την απόφαση και είμαι σίγουρος ότι θα εργαστεί για τον κοινό σκοπό. Σήμερα όλοι πρέπει να δώσουμε τα χέρια, όχι μόνο συναγερμικοί και δικοϊκοί, όχι μόνο αύριο συναγερμικοί, δικοϊκοί και φίλοι του Ευρωκό, όχι μεθαύριο μαζί με τους οικολόγους, αλλά και μαζί με τους απλούς ακελικούς, μαζί με τους απλούς εδεκίτες. Γιατί ο τόπος νομίζω ότι προσπέρασε την πολιτική, προσπέρασε η ίδια η κοινωνία. Μας έχει προσπεράσει, κύριε Δημόπουλε.
στα στοιχεία. Αυτό που... πρέπει να το καταλάβουμε. Δεν θα αναλύσω κανένα στοιχείο. Τα αναλύσαμε πολλές φορές. Τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος. Εδώ πέρα έχουμε μια συντριπτική απόφαση. Μια... και πρέπει να τη σεβαστούμε. Εκτός αν άλλα λέμε κάποιοι και άλλα εννοούμε. Εδώ πέρα λέμε ότι σεβόμαστε την δημοκρατία, σεβόμαστε την κυριαρχία των κομμάτων σε σχέση με το πλειοψηφικό ρεύμα όπως διατυπώνεται. Και οι ψηφοφόροι δείχνουν, τουλάχιστον από ό,τι έχουμε δει από Ελλάδα, ότι ξεφεύγουν από αυτά. Μα αυτό είναι ένα θέμα που άπτεται των μηνυμάτων που εμείς οι πολιτικοί στέλνουμε στην κοινωνία. Όταν στέλνουμε απαξιωτικά μηνύματα, όταν λέμε στους πολίτες ότι ξέρετε, σας κοροϊδεύουμε με τη συμπεριφορά μας, τότε ναι και βεβαίως θα πέσχουν οι πολίτες από την εκλογή και βεβαίως δεν θα συμμετάσχουν σε αυτό που πρέπει να γίνει. Και τι πρέπει να γίνει, είναι πολύ απλό το θέμα. Η εξίσωση είναι πολύ απλή, κύριε. Είτε θα βρούμε τον τρόπο να βγούμε από τα πελώρια διέξοδα που απειλούν την Κύπρο σήμερα, είτε θα βρούμε τον τρόπο να συνομιλήσουμε πρώτα μεταξύ μας και μετά με την Τρόικα για να δούμε πού θα καταλήξουμε. Είτε θα αυτό δεν θα σας το πω εγώ. Ξέρετε, αυτοί που κυβερνούν έχουν 2,5 μήνες περίπου στα χέρια τους τις προτάσεις της Τρόικας. Ακόμη δεν μας τις έχουν καταθέσει. Και λένε το εξής αμίμητο, μα ξέρετε, τις πήρατε από τις διαρροές της εφημερίδες. Αν είναι με αυτόν τον τρόπο που θέλουν κάποιοι να συνεχίσουν έστω και τους 3,5-4 μήνες που απέμειναν να κυβερνήσουν, να διαχειριστούν τα θέματα, το πελώριο θέμα της οικονομίας, σήμερα έχω την εντύπωση ότι ας κρίνουν οι πολίτες, κύριε Δημόπουλε. Κύριε Παγόρο. Υπό κανονικές συνθήκες θα έπρεπε να είχα διαμαρτυρηθεί σε εσάς, κύριε Δημόπουλε, γιατί καταρχήν έχετε καλέσει δύο εκπροσώπους του κυρίου Αναστασιάδη, έναν του κυρίου Μαλά και έναν του κυρίου Λίλικ. Αλλά αντιλαμβάνομαι. Έτσι έχει διαμορφωθεί το πολιτικό σκηνικό. Δεν υπάρχουν ισορροπίες που έπρεπε να υπάρχουν, αλλά αντιλαμβανόμενα στην. Είσαστε που μπορείτε πάντα να ανταπεξέλθετε, είμαι σίγουρο. Μπορεί να αποκρίσει ο Λίλικ, όταν εγώ να. Ευχαρίστω. Έλα. Μέσα στη μεγάλη. Το δεύτερο, κύριε Δημόπουλε. Ακούγοντας τον κύριο Δελναρίδη να εκφυλάζει με τα επίθετα για γενναίες αποφάσεις που για μας σίγουρα είναι η όποια απόφαση συλλογικού οργάνου κόμματος σεβαστή, πραγματικά επιβεβαιώνει την άποψη που είχα πάντα ότι η ξαφνική και παθιασμένη έρωτες δεν είναι ειλικρινής. Πραγματικά είχα χρόνια να ακούσω στέλεχος του Δημοκρατικού Συναγερμού να στάζει μέλη όσον αφορά στη σχέση με το Δημοκρατικό Κόμμα. Ανεξάρτητα όμως ο καθένας από εμάς κρίνεται για τις πολιτικές του αποφάσεις. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι σέβομαι πραγματικά τις διαδικασίες οποιοδήποτε πολιτικού κόμματος και του Δημοκρατικού Κόμματος, ελήφθησαν δημοκρατικά και συλλογικά και έχουν αποφασίσει εκείνο που έχουν αποφασίσει. Έχω δικαίωμα όμως, όπως έχουμε δικαίωμα όλοι, να κρίνουμε την ουσία και να κρίνουμε πολιτικά την όποια απόφαση. Όπως και εμείς υποκείμεθα σε κριτική για τις δικές μας αποφάσεις των δικών μας συλλογικών οργάνων. Ξεκινώ λοιπόν με την ουσία ρωτώντας, όχι τόσο τον Νικόλα τον Παπαδόπουλο προς Θεού, αλλά αν πραγματικά ο κόσμος του Δίκου πιστεύει ότι ο κύριος Νίκος Αναστασιάδης έχει αλλάξει τόσο πολύ. Ότι μέσα σε λιγότερο από ένα μήνα, όπου κατέθεσε τις δικές του θέσεις στο Κυπριακό, σε διάφορους χώρους, όπου επαναβεβαίωσε τις δικές του τις γνωστές θέσεις για χαλαρή νομοσπονδία, για διευρυμένες συνομιλίες, για εγγύησεις της Τουρκίας, για επιδιαιτησία ακόμα πριν από 2-3 μήνες που είχε ξαναμιλήσει, αν μέσα σε λιγότερο λοιπόν από ένα μήνα έχει αλλάξει σε τόσο πολύ μεγάλο βαθμό που να γίνει πραγματικά αγνώριστος, και το τονίζω αγνώριστος, έχοντας κατά νου ότι ο άνθρωπος κατάφερε να διαγράψει και τη βασική θέση όχι μόνο του ίδιου, όχι του ΑΚΕΛ, του Εθνικού Συμβουλίου, το προήμιο της συμφωνίας της 8ης του Ιούλη για τη ζωνική δικαιωματική νομοσπονδία. Ο λαός μας κρίνει όλους και κρίνει κατά πόσον αυτή η συνεργασία, η συμμαχία είναι ειλικρινή συνεργασία, είναι μια συνεργασία η οποία γίνεται στην βάση αρχών.